Παιδιά, καλησπέρα. Εδώ έχουμε το unboxing σήμερα. Όπως το βλέπετε, το OnePlus 7 TUF Pro του McLaren Edition. Και όντως πρέπει να είναι limited edition. Το unboxing, εντάξει, το έχω βγάλει ήδη από το κουτί. Και όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχει με σηριακούς αριθμούς εδώ αριθμημένα. Papaya Orange, 12 RAM, 256, τα γνωστά, κωδικός HD 1913, ευρωπαϊκό, OnePlus 7 TUF Pro McLaren Edition. Το έχω ήδη ανοίξει, αλλά το κουτί είναι καταπληκτικό. Θα βάλουμε αυτό στην άκρη και το κινητό, να δούμε την ομορφιά του κουτιού. Carbon. Κοιτάξτε εδώ ρε παιδιά, ανοίγει και από πού δεν ανοίγει. Εννοείται special χρωματάκια με βεσέτε το λογότυπο. Θέλω να δείτε απλά λιγάκι, κρύβω λίγο το σηριακούς αριθμούς, αλλά κοιτάξτε εδώ λεπτομέρεια, φινίρισμα, απίστευτο ωραίο κράτημα στο χέρι, δεν γλιστράει καν. Ορίστε, McLaren, και να και η λεπτομέρεια αν φαίνεται εδώ. Εννοείται σφαίρα σε όλα. Λοιπόν, το έχω ήδη σετάρει. Έτσι, να δείτε τι έχει μέσα. Και εντάξει, αυτά. Μια καρτούλα, invitation, γενικά για το McLaren, καρφίτσα, ωραία, το κινητό εδώ μέσα, στο πακετάκι, order number, warp, το brick, το τέρας, ολοκένουριο, δεν ξέρω αν φαίνεται, 30 εδώ πέρα, πολύ γρήγορα, και τα υπόλοιπα είναι εδώ, εδώ είναι το κόλπο, θήκη μπαίνει εδώ μέσα, καταπληκτική θήκη, το βλέπετε. Αυτά για την ώρα, τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Να δούμε πάλι λίγο μπαίνοντας και στο μενού. Ορίστε.